Θέλεις να μειώσεις τους λογαριασμούς του ρεύματος χωρίς να το πληρώσεις ακριβά? Αν ναι, αυτό το βίντεο είναι για σένα. Λύσεις από 0 έως 20 ευρώ. Ναι, από 0. Κατά καιρούς προτείνονται λύσεις για τη μείωση του λογαριασμού ρεύματος που προϋποθέτουν δαπάνες 5, 10, 15.000 ευρώ και φυσικά αποδίδουν, αλλά πόσος κόσμος έχει τη δυνατότητα να διαθέσει αυτά τα ποσά? Συνήθως προτείνονται φωτοβολταϊκά που είναι ό,τι καλύτερο στην παραγωγή ενέργειας. Όμως δεν έχουν τη δυνατότητα να τα εγκαταστήσουν όλοι. Εκτός από οικονομικούς, οι λόγοι μπορεί να είναι η σκίαση από διπλανά κτίρια ή άλλα εμπόδια ή και η αδυναμία εγκατάστασής τους για λόγους νομικούς ή κανονιστικούς. Συνεπώς, τίθεται το ερώτημα: ποιες λύσεις χαμηλού έως μηδενικού κόστους είναι υλοποιήσιμες από τον καθένα μας και μπορούν να προσφέρουν πραγματική εξοικονόμηση ενέργειας και συνεπώς χαμηλότερους λογαριασμούς? Οι λύσεις που προτείνονται σε αυτό το βίντεο ασφαλώς δεν θα έχουν την ποιότητα ή το κέρδος ακριβωτέρων λύσεων, όμως είναι προσιτές σε όλους. Έτσι λοιπόν συστήνω τα εξής. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να δηλώσω αποποίηση ευθυνών. Κάποιες από τις λύσεις απαιτούν βασικές τεχνικές γνώσεις. Την εφαρμογή τους την κάνετε με δική σας ευθύνη. Ξεκινάμε λοιπόν. Για τον θερμοσύφωνα, που είναι και η πιο βαριά κατανάλωση, ηλιακό ή όχι, πρώτη σας κίνηση είναι να κατεβάσετε τη θερμοκρασία του θερμοστάτη. Συνήθως η θερμοκρασία είναι προρυθμισμένη στους 80 βαθμούς Κελσίου. Αυτό μπορείτε άνετα να το κατεβάσετε στους 40 έως 45 βαθμούς. Η ταχύτητα θέρμανσης θα παραμείνει ίδια, απλά ο θερμοσύφωνας σταματά να καταναλώνει όταν η θερμοκρασία του νερού είναι πλέον αρκετή. Αυτή η ανέξοδη κίνηση προσφέρει επιπλέον και μεγαλύτερη ασφάλεια, αφού ο κίνδυνος εγκάβματος μειώνεται από το ζεστό νερό χρήσης και επιπλέον συσσωρεύονται λιγότερα άλατα στην αντίσταση. Το δεύτερο που μπορείτε να κάνετε είναι να προμηθευτείτε ένα ενσύρματο ηλεκτρονικό θερμόμετρο. Θα σας δώσει χρήσιμες πληροφορίες για το αν χρειάζεται άναμο θερμοσύφωνας και για πόση ώρα. Τα θερμόμετρα ξεκινούν από 5 ευρώ συν ένα διπολικό καλώδιο που να φτάνει μέχρι το θερμοσύφωνα. Για καλώδιο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ακόμα και ένα εγκατελειμμένο από μια παλιά εγκατάσταση κεραίας, αποφεύγοντας έτσι ακόμα και το κόστος του καλωδίου. Μπορείτε να εγκαταστήσετε και Wi-Fi θερμόμετρο, αλλά είναι ακριβότερο και πιο σύνθετο στην εγκατάσταση και τη λειτουργία του. Ό,τι και να εγκαταστήσετε, η πληροφορία που παρέχει θα σας γίνει τόσο σημαντική που δεν θα μπορείτε να κάνετε χωρίς αυτό. Για το πλυντήριο, φροντίστε ο κάδος να είναι γεμάτος σε κάθε πλύση. Δεν βάζουμε ποτέ πλυντήριο για ένα τζιν. Αν έχετε να βάλετε 2 μπουγάδες, βάλτε τη μία αμέσως μετά την άλλη. Έτσι η δεύτερη θα βρει ζεστό το πλυντήριο. Αν έχετε ηλιακό, συνδέστε το πλυντήριο με το ζεστό. Αν δεν υπάρχει παροχή ζεστού πίσω από το πλυντήριο, μπορείτε να πάρετε από τον νηπτήρα αν είναι δίπλα. Θα χρειαστείτε ένα τάφ, ένα διακόπτη, ένα σπιράλ και ίσως κάποια μούφα και κάποια συστολή. Κόστος περίπου 20 ευρώ. Αν θέλετε το νερό να μην είναι πολύ ζεστό, π.χ. πλύση για χρωματιστά, βάλτε πλυντήριο το πρωί. Διαφορετικά το μεσημέρι που θα έχει πιο ζεστό νερό. Επίσης, να θυμάστε πως το στάσιμο για ώρα νερό στη σωλήνα του ζεστού νερού είναι κρύο. Έτσι, αν θέλετε χλιαρό νερό πλύσης, βάλτε πλυντήριο κατευθείαν. Αν θέλετε πιο ζεστό νερό, ανοίξτε τη βρύση του νηπτήρα μέχρι να κατέβει το ζεστό πιο κοντά στο πλυντήριο. Για να αποφύγουμε την περιττή σπατάλη νερού, το νερό που τραβήξαμε από τη βρύση, που μπορεί να φτάνει ακόμα και τα 6 λίτρα, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για πότισμα ή σφουγγάρισμα. Μια πιο σωστή λύση θα ήταν να τοποθετήσετε θερμοστατική βαλβίδα που αναμειγνύει το ζεστό νερό με το κρύο στη θερμοκρασία που έχετε επιλέξει, αλλά μόνο η βαλβίδα ξεκινά από τα 40 ευρώ. Η ιδανική λύση βέβαια είναι το πλυντήριο διπλής παροχής που κάνει τη μίξη μόνο του και αυτόματα ρυθμίζει τη θερμοκρασία ανάλογα με την επιλογή του προγράμματος, αλλά σίγουρα δεν είναι ένα θέμα που ανήκει σε αυτό το βίντεο. Υπάρχει και το Azunuhu, αυτό το υπέροχο σύστημα ανακυκλοφορίας ζεστού νερού χρήσης για αποφυγή σπατάλης νερού περιμένοντας το ζεστό να κατέβει, που όμως ούτε αυτό είναι του παρόντος βίντεο. Αν το πλυντήριο σας έχει ηλεκτρονικό κουμπί ενεργοποίησης, όταν δεν το χρησιμοποιείτε να το βγάζετε πάντα από την πρίζα, διότι όχι μόνο καταναλώνει ένα μικρό ρεύμα αναμονής, αλλά εκτίθεται και σε πιθανές υπερτάσεις του δικτύου που μπορούν να βλάψουν τα ηλεκτρονικά κυκλώματα του πλυντηρίου. Η κουζίνα είναι η δεύτερη, η υψηλότερη κατανάλωση μετά το θερμοσύφωνο και γι' αυτό και τα δύο έχουν τις μεγαλύτερες ασφάλειες στον πίνακα. Μια ιδέα για τη μείωση του ενεργοβόρου μαγειρέματος είναι η ομοφαγία.
Αυτού του τύπου η διατροφή, εκτός από πολύ οικονομική, είναι και πιο υγιεινή. Έτσι, όσοι αγαπούν τις σαλάτες έχουν άλλο ένα λόγο να τις λατρέψουν. Για τα μάτια της κουζίνας, η πιο φθηνή αναβάθμιση είναι το επαγωγικό μάτι. Ένα μονό μάτι ξεκινά από μόλις 20 ευρώ. Το μεγάλο έξοδο όμως είναι τα σκεύη. Αν τα παλιά σας σκεύη δεν τα πιάνει ο μαγνήτης, είναι σίγουρα ακατάλληλα. Πρέπει να το δείτε πριν προβείτε στην αγορά του. Το επαγωγικό μάτι έχει και άλλα προσόντα. Είναι γρήγορο, τόσο γρήγορο που δεν έχει νόημα πια ο βραστήρας, δεν έχει απώλειες θερμότητας και είναι ασφαλές αφού παραμένει το μάτι πάντα χαμηλά σε ανοιχτή θερμοκρασία, ακόμα και αν έχει μόλις αφαιρεθεί το καυτό σκεύος από το πάνω του. Οι βραστήρες αυγών και οι ατμομάγειρες είναι επίσης αρκετά οικονομικές συσκευές, είναι εξαιρετικά οικονομικές και σε νερό, ειδικά ο αυγοβραστήρας, και προσφέρουν ένα πιο σταθερό αποτέλεσμα στο μαγείρεμα. Ένας μέσος βραστήρας αυγών στοιχίζει περίπου 10 ευρώ. Συμβουλές για το φούρνο. Όταν χρησιμοποιείτε το φούρνο, μην ανοίγετε την πόρτα ή να την ανοίγετε όσο λιγότερο γίνεται. Όταν ανοίγει η πόρτα, ένα μεγάλο μέρος της θερμότητας χάνεται και παρατείνεται ο χρόνος λειτουργίας των αντιστάσεων, με συνέπεια την αύξηση της κατανάλωσης. Χρησιμοποιείτε τη λειτουργία αέρα, διότι αυξάνει την οικονομία ρεύματος. Αν θέλετε να φουρνίσετε 2 φορές, βάλτε το ένα φαγητό αμέσως μετά το άλλο, έτσι ώστε το δεύτερο να βρει ζεστό το φούρνο. Αν έχετε παλιά κουζίνα, μπορείτε να ενισχύσετε τη μόνωση στο πάνω μέρος του φούρνου. Καλύψτε την παλιά μόνωση με αλουμινόχαρτο, βάλτε ένα στρώμα μόνωσης ανθεκτικό στη θερμότητα όπως ο ιαλοβάμβακας και ξανά αλουμινόχαρτο. Προσοχή, ο ιαλοβάμβακας ερεθίζει το δέρμα. Θα χρειαστείτε μακριά αδιάβροχα γάντια για αυτή την εργασία. Αν υπάρχει χώρος, μπορεί να προσθεθεί μόνωση και στο πίσω μέρος του φούρνου. Προσοχή, το αλουμινόχαρτο δεν πρέπει να κουμπίσει στα ηλεκτρικά τμήματα της κουζίνας για λόγους ασφαλείας. Όταν δεν χρησιμοποιείτε την κουζίνα και δεν σας ενοχλεί να είναι αρρύθμιστο το ρολόι της, κατεβάστε την ασφάλεια του φούρνου και ανεβάστε τη μόνο όταν τον χρησιμοποιείτε. Έτσι θα γλιτώσετε την κατανάλωση του ρεύματος αναμονής. Για το ψυγείο σας, κάντε ό,τι μπορείτε για να αναπνέει όσο το δυνατόν καλύτερα ο συμπυκνωτής, δηλαδή η σερμπαντίνα που βρίσκεται πίσω από το ψυγείο. Μπορείτε να βάλετε και ανεμιστήρα της επιλογής σας, αν θέλετε, συνδεδεμένο παράλληλα με το μοτόρ του ψυγείου, έτσι ώστε να λειτουργεί ο ανεμιστήρας μόνο όταν λειτουργεί και ο συμπιεστής. Μπορείτε να κερδίσετε ακόμα και 1 κιλοβατόρα την ημέρα με τα παραπάνω μόνο από το ψυγείο σας. Αν είναι από τα μοντέρνα ψυγεία που δεν είναι ορατή σερμπαντίνα, την έχει διπλωμένη κάπου μέσα στο κάτω μέρος του ψυγείου, πίσω από ένα κάλυμα υποβοηθούμενη από έναν ανεμιστήρα. Μπορείτε να αφαιρέσετε το κάλυμα για καλύτερη αναπνοή, αλλά και εδώ μπορείτε να προσθέσετε ένα εξωτερικό ανεμιστήρα για να ανανεώνεται ο περιβάλλον αέρας με ψυχρότερο. Στις μοντέρνες κουζίνες, πάνω από το ψυγείο υπάρχει πάντα ένα ντουλάπι. Οι ξυλουργοί γνωρίζουν τις ανάγκες του ψυγείου και αφήνουν χώρο από τον τοίχο για να αναπνέει. Κάποιες φορές το άνοιγμα που αφήνουν είναι μικρό και στραγγαλίζει τη ροή του αέρα. Αυτό ίσως χρειαστεί να το τροποποιήσετε. Επίσης, μπορείτε να βελτιώσετε τη ροή ανεβάζοντας το ψυγείο 1 έως 4 εκατοστά από το πάτωμα με κάποιες προσθήκες. Εννοείται πως τις πόρτες πρέπει να τις ανοίγουμε όσο το δυνατόν λιγότερο για να μην χάνεται η ψήξη με συνέπεια την αυξημένη κατανάλωση. Επίσης, όσο υψηλότερη είναι η ρύθμιση της θερμοκρασίας, τόσο χαμηλότερη η κατανάλωση. Δυστυχώς, στη συντήρηση η αύξηση θερμοκρασίας μειώνει αισθητά το χρόνο διατήρησης των τροφίμων, οπότε δεν το συνιστώ. Στην κατάψυξη όμως δεν απαιτείται θερμοκρασία κάτω από τους μείον 14 βαθμών Κελσίου. Τα φθαρμένα λάστιχα στις πόρτες επίσης μπορούν να αυξήσουν την κατανάλωση. Για να διαπιστώσετε αν υπάρχει διαρροή από αυτά, μπορείτε να κάνετε την εξής δοκιμή. Όταν βραδιάσει, ανάψτε έναν ισχυρό φακό και τοποθετήστε τον μέσα στο θάλαμο συντήρησης. Κλείστε την πόρτα, κλείστε τα φώτα του σπιτιού και κοιτάξτε περιμετρικά της πόρτας για διαρροή φωτός. Στο σημείο όπου υπάρχει φως υπάρχει και διαρροή. Επανάλαβετε το ίδιο και για την κατάψυξη. Στην τηλεόραση, αν είναι κλασική τύπου LED, μειώστε από τις ρυθμίσεις τον οπίστιο φωτισμό. Μόνο από αυτό μπορεί να μειωθεί η κατανάλωση ακόμα και στο μισό. Παίξτε μετά με τη φωτεινότητα την αντίθεση για να αντισταθμίσετε την απώλεια φωτισμού. Αυτή η ρύθμιση θα βελτιώσει και την ποιότητα του μαύρου, αλλά ο μειωμένος φωτισμός ωφελεί και τα μάτια σας. Όταν δεν χρειάζεται την τηλεόραση, αποσυνδέστε τη από το ρεύμα για να εξαλείψετε το ρεύμα αναμονής. Υπάρχουν και ειδικοί διακόπτες που παρεμβάλλονται μεταξύ φύσης και πρίζας πολύ εύκολα και στοιχίζουν κάτω από 5 ευρώ. Αυτό κάνει πιο βολική την πλήρη αποσύνδεση καθημερινά.
Στην κρεβατοκάμαρα η ηλεκτρική κουβέρτα είναι η πιο οικονομική λύση. Δεν καίει πάνω από 60 W στο μέγιστο, δηλαδή 1,5 λεπτό του ευρώ την ώρα. Οι τιμές αγοράς τους ξεκινούν από τα 20 ευρώ περίπου. Αν δεν έχει χρονοδιακόπτη, θα πρέπει απαραίτητος να προμηθευτείτε κάποιον με λειτουργία αντίστροφης μέτρησης, CD, δηλαδή countdown, για να σβήσει όταν σας πάρει ο ύπνος. Είναι πολλοί αυτοί που έχουν ξυπνήσει ιδρωμένοι με δυσφορία από μια κουβέρτα που ξέχασαν να αναμένει. Ανάλογα και με την προτίμηση, δεν χρειάζεται να λειτουργήσει πάνω από μισή ώρα πριν ξαπλώσουμε. Μετά, το ίδιο μας το σώμα φροντίζει να διατηρεί τη θερμοκρασία μας χωρίς κανένα πρόβλημα. Με μισή ώρα την ημέρα θα κάψετε 25 λεπτά το μήνα. Εντυπωσιακό. Αν είσαι φοβερά σπάταλος, άντε να φτάσεις σε 1 ευρώ. Ακόμα και τα κλιματιστικά και οι αντλίες θερμότητας ούτε καν πλησιάζουν αυτή την επίδοση. Για να μειώσετε τα έξοδα θέρμανσης, στα παλιά παράθυρα για τις μπαλκονόπορτες προσθέστε εσωτερικά διάφανη μεμβράνη και κολλήστε τη περιμετρικά με ηλεκτρολογική ταινία, κατά προτίμηση στο χρώμα των κουφωμάτων. Έτσι θα έχετε φτιάξει τα δικά σας διπλά τζάμια σε όλο το σπίτι με 20 ευρώ. Υπάρχουν και καλύτερες αισθητικά λύσεις με ανάλογα υψηλότερο κόστος, όμως σε αυτό το βίντεο υποσχεθήκαμε να δώσουμε οικονομικές λύσεις. Για να στεγανοποιήσετε τα κουφώματα υπάρχει μια ειδική αυτοκόλλητη ελαστική λουρίδα που την εφαρμόζετε περιμετρικά και σταματά τις διαρροές αέρα. Τα ξύλινα κουφώματα δεν είναι απαραίτητα χειρότερα από τα μοντέρνα. Π.χ. το ξύλο έχει πολύ καλύτερες θερμομονωτικές ιδιότητες από υλικό όπως το απλό αλουμίνιο και σίγουρα είναι οικολογικότερο από το PVC. Τα μονωμένα πορτοπαράθυρα δεν αρκούν. Θα χρειαστεί και μόνος τοιχοποίησης. Να ασχοληθείτε μόνο με τους εξωτερικούς τοίχους που έρχονται σε επαφή με τα καιρικά φαινόμενα. Μπορείτε να τοποθετήσετε από το εσωτερικό πλάκες πολυστερίνης, δηλαδή φελιζόλ, πάχους 1 εκατοστού με τη βοήθεια λίγης ζεστής κόλλας στις 4 γωνίες της κάθε πλάκας. Τα φελιζόλ μπορείτε να τα καλύψετε με ισοθερμική κουβέρτα. Είναι μια λεπτή μεμβράνη σε μεταλλικό χρώμα που έχει την ιδιότητα να αντανακλά τη θερμότητα πίσω στο χώρο. Το τετραγωνικό θα σας στοιχήσει περίπου 1 έως 2 ευρώ για τα 2 στρώματα μόνωσης. Αν θέλετε μπορείτε να εφαρμόσετε το ίδιο και για το ταβάνι, αν δεν υπάρχει άλλος όροφος από πάνω σας ως μόνωση. Το σπίτι βέβαια λόγω της μεμβράνης θα μοιάζει με διαστημόπλιο, αν δεν βρείτε μια οικονομική και καλέσετε τη λύση για να την καλύψετε, αλλά θα έχετε πραγματικά μια πολύ ισχυρή μόνωση. Υπάρχουν και φελιζόλ με φινίρισμα σε διάφορα σχέδια που είναι πιο καλέσθητα, όμως είναι ευαίσθητα και στο παραμικρό χτύπημα. Για το πάτωμα μπορείτε να στρώσετε κουρελούδες, χαλιά, μοκέτες, ό,τι έχετε. Κάτω από τα χαλιά μπορείτε να προσθέσετε επιπλέον κάποιο μονοτικό υπόστρωμα. Αν έχετε κεντρική θέρμανση, τον ανεμιστήρα που έχετε αποθηκευμένο για το καλοκαίρι μπορείτε να τον χρησιμοποιήσετε για να μετατρέψετε ένα θερματικό σώμα σε fan coil, αυξάνοντας κατά πολύ τη θερμιδική του ικανότητα. Ένας θερμοστάτης τοποθετημένος στο σώμα θα ενεργοποιήσει τον ανεμιστήρα μόνο όταν πρέπει. Το κόστος ενός έτοιμου ψηφιακού θερμοστάτη μπρίζας ξεκινά από τα 20 ευρώ. Με πατέντες μπορεί να γίνει και φθηνότερος. Αν έχετε κλιματιστικό, προτιμήστε το έναντι της σόμπας. Ακόμα και ένα παλιό κλιματιστικό καίει 3 φορές λιγότερο από μια σόμπα, ενώ ένα σύγχρονο υψηλής ενεργειακής κλάσης 5 φορές λιγότερο. Το modem router μπορεί να παρεμβάλλετε ένα χρονοδιακόπτη, ώστε να σβήνει τις ώρες που δεν το χρειάζεστε. Π.χ. όταν πέφτετε για ύπνο. Για τις έκτακτες κλήσεις έχετε τα κινητά σας. Ένα μπόνους είναι η μειωμένη ακτινοβολία μέσα στο σπίτι για κάποιες ώρες. Ο χρονοδιακόπτης μπορεί να κόβει ομαδικά και άλλες συνεργαζόμενες συσκευές με το router, όπως κάποιο switch και κάποιον αναμεταδότη Ethernet. Οι χρονοδιακόπτες είναι χρήσιμοι και για άλλες συσκευές, όπως το κλιματιστικό και η τηλεόραση. Κάποια χρήσιμα εργαλεία για την αντιμετώπιση της υψηλής κατανάλωσης είναι οι μετρητές ενέργειας. Υπάρχουν παντού κρυφές καταναλώσεις μέσα στο σπίτι. Στην αγορά μπορείτε να βρείτε μετρητές ενέργειας και για τον πίνακα, αλλά και τύπου πρίζας. Είναι πολύ χρήσιμοι για αυτούς που θέλουν να το ψάξουν λίγο περισσότερο και στοιχίζουν γύρω στα 20 ευρώ ο καθένας. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω πως η εξοικονόμηση, έστω και 1 βατ σε καθολικό επίπεδο, κάνει τεράστια διαφορά για το περιβάλλον. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 7,5 εκατομμύρια παροχές ρεύματος στην Ελλάδα. Με αυτή την απειροελάχιστη εξοικονόμηση θα μπορούσαν να ηλεκτροδοτηθούν 22.000 σπίτια δωρεάν για πάντα. Έτσι, μπορεί η ατομική εξοικονόμηση να ωφελεί το πορτοφόλι μας,
αλλά η συλλογική εξοικονόμηση μπορεί να ωφελήσει και το γενικότερο καλό, προσφέροντας λιγότερες καύσεις λιγνίτη και φυσικού αερίου, λιγότερα φωτοβολταϊκά πάρκα σε αξιοποιήσιμη γη και λιγότερες ανεμογεννήτρες σε δάση. Δοκιμάστε λοιπόν οποιασδήποτε από τις λύσεις που προαναφέρθηκαν, κρατήστε αυτές που σας βόλεψαν και εφαρμόστε τροποποιήσεις αν το κρίνετε απαραίτητο. Πείτε μας στα σχόλια. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση.